Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο Extra Life, το νέο μας κανάλι στο YouTube. Σήμερα παιδιά θα μιλήσουμε για την Ε3. Η Ε3 τελείωσε πριν λίγες μέρες. Νομίζω ότι είναι από τις πιο σημαντικές και ίσως η πιο κομβική Ε3 των τελευταίων ετών. Το λέω αυτό με την έννοια ότι έχουν βγει τα νέα μηχανήματα από όλες τις εταιρείες, από Microsoft, Sony και Nintendo, και έτσι ήταν μια ευκαιρία να δούμε νέες σειρές παιχνιδιών, να δούμε νέες ιδέες, να δούμε νέα πράγματα. Συνηθίζεται στις Ε3 στις οποίες έχουν κυκλοφορήσει νέες κονσόλες, δηλαδή όπως το 2006-2007, να βλέπουμε μεγάλες και σημαντικές ανακοινώσεις από διάφορες εταιρείες. Στη συγκεκριμένη του 2014 νομίζω ότι τα πράγματα πήγανε λίγο πιο safe, πήγανε λίγο πιο κακά, θα το έλεγα, από όσο περίμενα. Το βίντεο θα το χωρίσω σε δύο ενότητες. Η μία ενότητα θα είναι μια γενική εντύπωση από όλες τις εταιρείες μαζί και από τα παιχνίδια που είδα μετά τις συνεντεύξεις τύπων και τις υπόλοιπες μέρες, και η δεύτερη ενότητα θα είναι κάποιοι προβληματισμοί με μερικά πράγματα που είδα και δεν μου άρεσαν, και γενικά για την τάση της βιομηχανίας. Θα ξεκινήσω από τα θετικά, θα ξεκινήσω από αυτά που μου άρεσαν, από Microsoft, η οποία άνοιξε και τον χορό της Ε3. Μου άρεσε πάρα πολύ το Sunset Overdrive, ένα παιχνίδι που είναι νέο IP από νέους δημιουργούς. Για πρώτη φορά η Microsoft συνεργάζεται με την Insomniac, μια Insomniac η οποία έφτιαχνε παιχνίδια για τη Sony, την ξέρουμε όλοι από τα Resistance. Λοιπόν, πιστεύω ότι το Sunset Overdrive μαζί με το Forza Horizon 2 και το Fable Legends, το Crackdown και το Scalebound, το οποίο είναι ένα καινούργιο exclusive από την Platinum, πιστεύω λοιπόν ότι όλα αυτά τα παιχνίδια θα δώσουν μια σημαντική όθηση στο να καταφέρει η Microsoft να αλλάξει λίγο το σκηνικό και να καταφέρει να κάνει περισσότερες πωλήσεις στο Xbox One. Σαν show μου έδωσε πολύ καλή εντύπωση, μου άρεσε, δεν έκανε κοιλιά, έδειξαν μόνο παιχνίδια. Αυτή τη φορά δεν εστίασαν πουθενά αλλού εκτός από τα παιχνίδια. Δεν είδαμε Kinect, δεν είδαμε παιδάκια να χοροπηδάνε. Αυτό εμένα που μου έλειψε από αυτή τη συνέντευξη τύπου ήταν η έκπληξη. Θα μπορούσαν για παράδειγμα να δείξουν το Quantum Break, το οποίο φτιάχνεται από μια τρομερά ταλαντούχα ομάδα που είναι πίσω από τα Alan Wake, που ήταν πίσω από το Alan Wake και πίσω από παλιότερα από τα Max Payne. Μιλάμε για τη Remedy. Δεν έδειξαν κάτι από αυτό το Quantum Break, το νέο IP της Remedy. Θα ήθελα λοιπόν να δείξουν ένα gameplay, και αυτό ήταν και το παράπονό μου γενικά από τη Microsoft, το ότι έπαιξε πολύ σε safe μονοπάτια, σε franchises τα οποία τα εμπιστεύεται, είναι επιτυχημένα και θα τις δώσουν έτσι μια όθηση. Η Microsoft έδωσε και πολύ χρόνο, ουσιαστικά ήταν και μια ενότητα για ακόμα μια φορά στα Halo. Εγώ με αυτό που έδειξαν, δηλαδή με το Halo Collection, είμαι εντελώς αντίθετος. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται Halo Collection. Τα παιχνίδια δεν είναι τόσο παλιά έτσι ώστε να υπάρξουν remake. Νομίζω ότι όποιος ενδιαφέρεται πραγματικά για το σύμπαν του Halo
και γενικά για τα Halo παιχνίδια μπορεί να τα βρει και μπορεί να τα παίξει και σε παλιότερες κονσόλες. Τα παιχνίδια ακόμα βλέπονται, δεν είναι δηλαδή ότι είναι παιχνίδια της δεκαετίας του 90. Νομίζω ότι ο στόχος αυτής της collection είναι για να έχει κάτι από Halo και φέτος η Microsoft, μιας και ακόμα δεν είναι έτοιμο το Halo 5, θέλουν να έχουν στην αγορά κάτι από Halo. Και γενικά η άποψή μου είναι ότι όποιος δεν έχει παίξει Halo είναι επιλογή του. Αυτό το λέω, παιδιά, γιατί το Halo ήταν και είναι ένα από τα πιο επιτυχημένα FPS όλων των εποχών. Οπότε μου είναι λίγο δύσκολο να πιστέψω ότι οι gamers που δεν έχουν παίξει Halo θα τους αλλάξει τα μυαλά μια απλή collection. Ίσως να είναι καλή ιδέα για πολύ μικρούς φίλους οι οποίοι έχουν στην κατοχή τους Xbox One και έτσι θα μπορέσουν να τα παίξουν όλα μαζί. Σαν γενική εικόνα η Microsoft μου άφησε θετική εντύπωση, απλά θα την ήθελα να πάρει 2-3 ρίσκα και να δείξει κανένα 2-3 IP δικά της μέσα από τα Microsoft Studio καινούρια, τα οποία θα μπορέσει η ίδια η Microsoft να στηρίξει τα επόμενα χρόνια του Xbox One. Δηλαδή δεν είδαμε ένα IP στο μέγεθος του Halo όταν είχε βγει το Xbox το πρώτο και στο μέγεθος του Gears of War όταν είχε βγει το Xbox 360 τότε. Ακολούθησε η Sony. Η Sony έκανε τη δική της συνέντευξη τύπου, η οποία εδώ στην Ελλάδα ήταν γύρω στις 4 η ώρα το πρωί. Έκατσα, την είδα. Παιδιά, η Sony γενικά το ξεκίνησε καλά το θέμα. Ξεκίνησε με Division, έδειξε Order, έδειξε ένα καινούριο indie που λέγεται Entwin. Φαίνεται έτσι μια σαν φρέσκια ιδέα. Γενικά έδειξε Little Big Planet, έδειξε το καινούριο αποκλειστικό από τη From Software, έδειξε λίγο gameplay από το Far Cry το 4. Αλλά παιδιά, έκανε μια κοιλιά μετά από όλα αυτά η συνέντευξη τύπου, που ουσιαστικά χάλασε όλη την καλή εικόνα που είχε δημιουργήσει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Νομίζω ότι το πρόβλημα της Sony ήταν το πώς διαχειρίστηκε τις πληροφορίες που ήθελε να δώσει προς τα έξω. Έδωσε λίγο παραπάνω χρόνο σε πράγματα τα οποία ίσως να μην έπρεπε να δώσει. Νομίζω ότι για 50 περίπου λεπτά μίλαγαν για το PSN, μίλαγαν για μια νέα σειρά η οποία θα προβληθεί μέσα από το PSN. Μίλαγαν για πράγματα τα οποία δεν είχαν και τόσο σχέση με τα games, και έτσι η E3 και η Press Conference της Sony έκανε μια κοιλιά, η οποία κοιλιά είχε ως συνέπεια να βαρεθεί ο κόσμος. Εγώ προσωπικά βαρέθηκα, ήταν και η ώρα περασμένη και είναι κρίμα, γιατί αν δεις τα παιχνίδια και τις ανακοινώσεις, έχει ανακοινώσει αρκετά καλά πραγματάκια, αλλά ίσως να δεν έγινε σωστή διαχείριση στο πώς θα τα δείξουν. Συγκεκριμένα από τα παιχνίδια που μου άρεσαν από τη Sony ήταν το Order, το οποίο εμένα προσωπικά μου θυμίζει λίγο Gears of War, αλλά είδα και στοιχεία έτσι πιο survival, είδα μια ατμόσφαιρα λίγο πιο σκοτεινή, αυτό εμένα μου άρεσε. Φυσικά το νέο IP από τη From Software,
στο Bloodburn, το οποίο είναι από τους δημιουργούς του Demon's Souls. Γι' αυτό, παιδιά, δεν ξέρω αν είναι συνέχεια του Demon's Souls ή του Dark Souls, αλλά πιστεύω και έτσι όπως το βλέπω από το Art Direction ότι είναι ένα νέο εντελώς IP και θα κινηθεί σε δικό του δρόμο. Είδαμε και το Little Big Planet το 3, ωραίο παιχνιδάκι, διασκεδαστικό, με έκανε έτσι και χαμογέλασα, και πιστεύω έτσι θα δώσει μια ωραία νότα στη βιβλιοθήκη του PS4, γιατί θα είναι και ένα παιχνίδι το οποίο θα μπορείς να το παίξεις και έτσι λίγο πιο οικογενειακά κτλ. Μην ξεχάσω να αναφέρω και το Uncharted 4. Η Naughty Dog μας έδειξε ένα μικρό τρέιλερ από το νέο Uncharted και μας έδειξε και ένα τρέιλερ από το remake του Last of Us. Εμένα αυτό μου δημιουργεί ένα προβληματισμό, γιατί η Naughty Dog μας έχει συνηθίσει με την έλευση της νέας γενιάς και γενικά όταν άλλαζε το hardware, να φτιάχνει και η ίδια ένα νέο IP, να επενδύει σε νέες ιδέες και νέα πράγματα. Μην ξεχνάμε ότι η Naughty Dog ξεκίνησε από το PlayStation 1 φτιάχνοντας τα Crash Bandicoot, στο PlayStation 2 επένδυσε σε μια νέα ιδέα στα Jack and Daxter, στα Jack, και στο PlayStation 3 επένδυσε πιο πολύ στο Uncharted και προς το τέλος μας έδειξε και μια νέα ιδέα με το Last of Us. Εδώ πέρα τώρα με το PlayStation 4 δεν είδαμε νέο IP από την Naughty Dog, και αυτό ίσως να δείχνει και την τάση της βιομηχανίας, η οποία βιομηχανία νομίζω ότι φοβάται να πάρει ρίσκα. Αυτό θα το αναλύσω πιο πολύ στη δεύτερη ενότητα που έχω για τους προβληματισμούς μου. Για PlayStation Vita, παιδιά, δεν έδειξε κάτι ουσιαστικό. Νομίζω ότι σιγά σιγά το PlayStation Vita θα γίνει μόνο ένα περιφερειακό του PlayStation 4, για να παίζει δηλαδή τα παιχνίδια από το PlayStation 4 στο Vita. Δεν έδειξε παιχνίδια σχεδιασμένα για τις δυνατότητες του Vita. Δυστυχώς οι κακές πωλήσεις έχουν φέρει όλα αυτά τα αποτελέσματα. Σε ένα παιχνίδι το οποίο εμένα μου έκανε εντύπωση και βλέπω ότι και η ίδια Sony επενδύει πάρα πολύ, είναι στο No Man's Sky, ένα indie παιχνίδι το οποίο είναι έτσι κάτι φρέσκο. Φαίνεται ένα παιχνίδι το οποίο θα μπορείς να πας παντού σε πολλούς κόσμους, να κάνεις διάφορα πράγματα. Αυτό στην πράξη θα δούμε αν μπορεί να λειτουργήσει έτσι όπως το δείχνουν, αλλά βλέπω ότι η Sony γενικά επενδύει πάρα πολλά στο συγκεκριμένο indie παιχνίδι. Η εντύπωση που μου άφησε τελικά όλη η παρουσίαση της Sony είναι αρκετά καλή. Απλά νομίζω ότι το πορτοφόλι της αυτή τη στιγμή δεν της επιτρέπει να κάνει περισσότερες κινήσεις. Έχει οικονομικό θέμα και αυτό νομίζω φάνηκε. Δεν είδαμε πάρα πολλά καινούργια και αποκλειστικά παιχνίδια για PlayStation 4. Είδαμε μετρημένες κινήσεις και καλές. Μου έλειψε και από την E3 της Sony η έκπληξη. Θα ήθελα να μας δείξει ένα παιχνίδι το οποίο θα μας εντυπωσίαζε και θα ήταν ένας λόγος αγοράς για το PlayStation 4. Πάνω κάτω νομίζω ότι κινήθηκε στα ίδια επίπεδα με την E3 της Microsoft, και ακολούθησε η Nintendo, μια Nintendo η οποία αυτή τη στιγμή είναι με την πλάτη στον τοίχο. Τα είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο για το τι περιμένουμε στην E3. Η Nintendo αυτή τη στιγμή δεν έχει υποστήριξη από κανέναν third party, δεν βγάζουν παιχνίδια για το Wii U,
και έπρεπε μόνη της μέσα από τα δικά της στούντιο να δείξει τον κόσμο παιχνίδια και λόγους τους οποίους ένας καταναλωτής θα πάει και θα αγοράσει ένα Wii U. Το κατάφερε για μένα η Nintendo αυτό, γιατί έπαιξε πολύ έξυπνα, δεν έκανε press conference όπως κάνανε οι άλλοι δύο, έκανε ένα Nintendo Direct και εκεί πέρα έδειξε λίγα αλλά αρκετά καλά παιχνίδια, τα οποία είναι όμως exclusive, έτσι, είναι μέσα από τα δικά της studio. Μας έδειξε, παιδιά, το νέο Zelda, το οποίο όλο το art direction και όλος ο σχεδιασμός του μου άρεσε πάρα πολύ. Θα είναι ένα open world Zelda, τα γραφικά του ήταν απίστευτα, είναι cel shaded βέβαια, είναι, δηλαδή φανταστείτε σαν τα γραφικά του Wind Waker, είναι έτσι τα καρτουνίστικα, αλλά νομίζω ότι έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ και τα cel shaded γραφικά. Το Zelda ήταν το peak της Nintendo. Μας έδειξε επίσης ένα καινούριο παιχνίδι με τον Yoshi, μου άφησε εξαιρετικές εντυπώσεις, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, ειδικά για νέα παιδάκια, για μικρά παιδάκια κτλ. Πιστεύω θα είναι ό,τι πρέπει. Μας έδειξε παιχνίδι νέο Kirby, μας έδειξε ένα παιχνίδι καινούριο με τον Toad. Ο Toad είναι το μανιταράκι. Εκεί πέρα είδα αρκετές νέες ιδέες. Νομίζω ότι είναι ένα κράμα Mario Galaxy μαζί με Luigi Mansion, αρκετά ωραία ιδέα, μου άρεσε πάρα πολύ. Είδαμε Xenoblade, το καινούριο Xenoblade, φαίνεται εξαιρετικό. Bayonetta 2, και να πούμε ότι το Bayonetta 2 θα έχει μέσα και το Bayonetta 1 για όσους δεν το έχουν παίξει. Βλέπουμε πόσο διαφορετικά σκέφτεται η Nintendo, όταν κάποιοι άλλοι βγάζουν remakes για να παίξουμε και collection για να παίξουμε τα προηγούμενα παιχνίδια. Η Nintendo δεν σε χρεώνει καν, σου δίνει το Bayonetta 2 και μέσα έχει και το πρώτο με την ίδια χρέωση, τη χρέωση δηλαδή του ενός παιχνιδιού. Μας έδειξε Sonic Boom, μας έδειξε και ένα τρομερό multiplayer παιχνίδι, ένα action game, το Splatoon. Γενικά η Nintendo για μένα κέρδισε τις εντυπώσεις στη φετινή E3, την είχαν όλοι πεθαμένοι. Άλλοι έλεγαν ότι θα κλείσει, άλλοι έλεγαν ότι θα βγάζει παιχνίδια για κινητά, άλλοι έλεγαν ότι πάει το Wii U και θα ανακοινώσει νέα κονσόλα. Τίποτα από αυτά δεν έγινε. Εμπιστεύτηκε τα δικά της στούντιο και μας έδειξε ένα σωρό νέα και ωραία παιχνίδια. Αν αναλογιστούμε και τις συνθήκες οι οποίες επικρατούν, οι οποίες είναι πολεμικές συνθήκες για την Nintendo, δεν τη στηρίζει κανένας, νομίζω ότι το μέγεθος της νίκης της είναι ακόμα μεγαλύτερο. Και μην ξεχάσω να αναφέρω και το καινούριο παιχνίδι που φτιάχνει ο Miyamoto, το οποίο είναι το Star Fox. Όλα αυτά, παιδιά, νομίζω ότι οδηγούν στο συμπέρασμα ότι το Nintendo Wii U πρέπει να υπάρχει στα σπίτια όλων των gamers. Αλλά προσοχή, κατά την άποψή μου το Wii U πρέπει να είναι ως δεύτερη κονσόλα και όχι σαν πρώτη. Λόγω της έλλειψης των third party παιχνιδιών δεν μπορεί κάποιος αυτή τη στιγμή να αγοράσει ένα Wii U για κεντρική κονσόλα, γιατί θα έχει χάσει ένα μεγάλο μέρος από τα παιχνίδια τα οποία κυκλοφορούν και κρατούν ουσιαστικά
έναν gamers. Μην ξεχνάτε ότι εμείς οι gamers τα περισσότερα παιχνίδια που παίζουμε είναι από τρίτες εταιρείες, δεν είναι τα αποκλειστικά. Οπότε αυτό κάνει το Wii U ιδανική ως μια δεύτερη κονσόλα. Οι λόγοι αγοράς υπάρχουν. Νομίζω ότι για δεύτερη κονσόλα είναι ότι πρέπει το Wii U. Αυτά είδα από την E3 γενικά. Ανάμεσα στις τρεις έκαναν και οι παρουσιάσεις η Ubisoft μαζί με την EA. Πρώτα έκανε η EA, η οποία δεν σημείωσα κάτι το οποίο να μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση. Ίσα ίσα που σημείωσα ένα αρνητικό, το οποίο ήταν ότι δεν έδωσαν καθόλου χρόνο στους δημιουργούς του Mass Effect, της θρυλικής αυτής σειράς, καθόλου. Έδωσαν λίγο χρόνο σε αυτούς τους δημιουργούς στο να πούν τι θέλουν να φτιάξουν και τι θέλουν, ποια είναι τα σχέδιά τους. Είπαν ότι ετοιμάζουν ένα νέο Mass Effect και ετοιμάζουν και ένα νέο IP. Μέχρι εκεί έδειξαν και λίγο κάποιες σκηνές gameplay. Δεν νομίζω ότι πήραν το χρόνο που θα έπρεπε. Έδειξαν NBA Live, FIFA, εντάξει, τα γνωστά, κάθε χρόνο η EA παίζει με τα δικά της τα franchises. Το καινούριο Battlefield που ετοιμάζει φαίνεται να είναι έτσι λίγο διαφορετικό. Εγώ, παιδιά, σας έχω πει ότι με τα online και τα multiplayer δεν ασχολούμαι πάρα πολύ. Μπορεί να είναι καλή περίπτωση. Είναι από πίσω μια καλή ομάδα. Είναι η Visceral που έφτιαχνε τα Dead Space. Οπότε ίσως να δούμε κάτι το διαφορετικό. Από την άλλη η Ubisoft νομίζω ότι σαν show ήταν καλύτερο από όλα τα show. Ήταν πολύ σωστά δομημένο, είχε ωραία ροή, είχε πολύ καλή παρουσιάστρια, ήταν άνετη, τα έλεγε ωραία, έδειξε πάρα πολύ ωραία παιχνίδια. Νομίζω η Ubisoft σαν show, έτσι, νομίζω ότι ήταν το πιο καλό και ισορροπημένο και ολοκληρωμένο show. Όπως ξέρετε, παιδιά, μετά τις παρουσιάσεις των μεγάλων εταιριών κτλ, ακολουθούν από τα μεγάλα site, το GameSpot, το IGN κτλ, για 2 μέρες ακολουθούν τα stage demos, έτσι λέγονται. Αυτά τα μεγάλα site έχουν φτιάξει ειδικούς χώρους όπου εκεί πηγαίνουν πολλοί δημιουργοί και μιλάνε για τα παιχνίδια τους. Εγώ προσπάθησα να δω όσο το δυνατόν πιο πολλά stage demo μπορούσα και να παρακολουθήσω όσο το πιο πολλές συνεντεύξεις τύπου μπορούσα. Από τα παιχνίδια που είδα μετά τις παρουσιάσεις, αυτά που μου έκαναν τρομερή εντύπωση είναι το Far Cry 4. Far Cry 4, παιδιά, φαίνεται εξαιρετικό, σε ένα νέο περιβάλλον στα Ιμαλάια με βουνά κτλ. Νομίζω ότι θα είναι τρομερό. Witcher 3, εντάξει, δεν χρειάζεται να πω τίποτα γι' αυτό. Νομίζω ότι θα θέσει νέα δεδομένα στην κατηγορία του. Είδα το Drive Club, το οποίο το βλέπω πολύ βελτιωμένο. Το Assassin's Creed, το οποίο φαίνεται να θέλει να βάλει νέα στοιχεία μέσα στο gameplay του, μέσα από το co-op κτλ. Το Crew μου άρεσε αρκετά. Είναι και αυτό μια νέα ιδέα, αλλά περισσότερο εστιάζει στο multiplayer. Αυτό είναι ένα ρίσκο, θα δούμε πώς θα λειτουργήσει και αν θα λειτουργήσει σωστά, αλλά σαν ιδέα είναι πολύ ωραίο. Το Alien Isolation μου έκανε πάρα πολύ θετική εντύπωση, το περιμένω πώς και πώς. Θέλω να το δω, αυτό το παιχνίδι θέλω να το παίξω οπωσδήποτε. Νομίζω ότι και αυτό στην κατηγορία του θα θέσει νέα δεδομένα. Γενικά, παιδιά, τα παιχνίδια που ανακοινώθηκαν και έδειξαν ήταν πάρα πολλά. Αυτά για μένα είναι τα πιο σημαντικά και τα πιο που περιμένω προσωπικά και θέλω να τα παίξω οπωσδήποτε. Μαζί φυσικά και με τον Destiny, το οποίο κυκλοφορεί
και τώρα δεν είναι στο Σεπτέμβριο, νομίζω κυκλοφορεί και το Destiny, το οποίο είναι από την Bungie και καταλαβαίνετε ότι σε ό,τι έχει σφραγίδα Bungie είναι και εγγύηση. Γενικά σαν ε3, γενικά σαν show, αυτές είναι οι εντυπώσεις μου. Τώρα θα περάσω στη δεύτερη ενότητα, η οποία είναι οι προβληματισμοί μου. Από όλο αυτό το show, παιδιά, και από όλα αυτά τα παιχνίδια που ανακοινώθηκαν και τις μεγάλες εταιρείες κτλ, μένα μου δημιουργήθηκαν αρκετοί προβληματισμοί. Οι προβληματισμοί μου είναι ότι η βιομηχανία, παιδιά, δεν δείχνει καλά δείγματα γραφής. Αυτή τη στιγμή η βιομηχανία του gaming είναι η πιο κερδοφόρα βιομηχανία διασκέδασης που υπάρχει. Δηλαδή ανάμεσα στον κινηματογράφο, στη μουσική και στη μουσική, το gaming νικάει κατά κράτος σε κέρδη όλες αυτές τις βιομηχανίες. Βλέπω ότι γενικά οι άνθρωποι που διαχειρίζονται όλο αυτό είναι ανώριμοι να διαχειριστούν όλη αυτή την επιτυχία. Αυτό το λέω γιατί βλέπουμε να επενδύουν συνέχεια στα ίδια και στα ίδια. Είδα στη συγκεκριμένη ε3 πάρα πολλά remake, είδα πάρα πολλές συνέχειες. Όσο περνάνε τα χρόνια βλέπω λιγότερα νέα IP. Βλέπω μια τάση στο multiplayer και ό,τι νέο προσπαθούν να φτιάξουν, το φτιάχνουν και εστιάζουν μόνο εκεί στο multiplayer. Νομίζω ότι αν συνεχίσει με αυτούς τους ρυθμούς η βιομηχανία του gaming, νομίζω ότι στο τέλος θα καταρρεύσει, παιδιά. Αυτό δεν θα είναι η πρώτη φορά που έχει γίνει, έχει ξαναγίνει στα τέλη της δεκαετίας του 80, όπου και τότε η βιομηχανία τότε ήταν στα πολύ πάνω της και μέσα από σχεδόν τα ίδια πράγματα κατέρευσε. Αυτά που βλέπουμε σήμερα, που λέμε downgrade, παιχνίδια τα οποία μας δείχνουν και δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, αυτά υπήρχαν και τότε δείχνανε απλά εικονίτσες. Η εικονίτσα πίσω στο κουτάκι έδειχνε διαφορετικά το παιχνίδι, πήγαινες να το παίξεις και ήταν εντελώς διαφορετικό. Αυτά που βλέπουμε σήμερα, που συνεχίζουν παιχνίδια συνέχεια, παίρνουν ένα IP και βγάζουν 7ο, 8ο, 9ο, αυτά υπήρχαν και τότε. Και κάπως έτσι κατέρευσε όλη η βιομηχανία. Νομίζω ότι εμείς σαν καταναλωτές πρέπει να απορρίπτουμε όλες αυτές τις κερδοφόρες κινήσεις που προσπαθούν να μας περάσουν. Πρέπει να απορρίπτουμε κάθε τι remake. Δεν χρειάζεται, για παράδειγμα, το remake του Last of Us. Το Last of Us το παίξαμε πέρυσι, το οποίο ήταν ένα τρομερό παιχνίδι. Δεν χρειάζεται, ακόμα και από την Naughty Dog που είναι μια τρομερή εταιρεία, δεν χρειάζεται να κινηθεί σε αυτά τα μονοπάτια. Δεν χρειάζεται remake του GTA. Δεν χρειάζεται, παιδιά. Το παίξαμε το GTA εκεί πέρα που έπρεπε να το παίξουμε. Δεν θα πάει η φάση του game μπροστά μέσα από τα remakes και μέσα από τις επανακυκλοφορίες κτλ. Όλα αυτά τα κάνουν για να βγάζουν περισσότερα λεφτά και εκμεταλλεύονται την αγάπη μας σε συγκεκριμένα franchises, τα οποία ξέρουν αυτοί ότι εγώ, για παράδειγμα, που αγαπάω το Halo, θα πάω και θα πάρω το Halo Collection. Αυτά για μένα πρέπει να τα απορρίψουμε. Πρέπει να αρχίζουμε να απορρίπτουμε και το κάθε τι DLC το οποίο κυκλοφορεί. Εκμεταλλεύονται το κόλλημα των παιχτών πάνω σε συγκεκριμένα παιχνίδια και τους βγάζουν DLC και τυράκια, τους δίνουν τυράκια τα οποία αυτά έπρεπε να είναι ήδη μέσα στο παιχνίδι και να προϋπάρχουν στο παιχνίδι, να τα δίνουν δωρεάν. Είναι υποχρέωσή τους να τα δίνουν δωρεάν. Όταν αγοράζεις ένα παιχνίδι, το αγοράζεις ως ολοκληρωμένο παιχνίδι. Δεν καταλαβαίνω εγώ γιατί, για παράδειγμα,
όταν αγοράζω εγώ για παράδειγμα το Forza πρέπει να πληρώσω ένα DLC συν επιπλέον 10 αυτοκίνητα. Αυτά είναι υποχρεωμένοι να μου τα έχουν ήδη. Γι' αυτό δίνω 70 ευρώ για να τα έχω όλα. Νομίζω, παιδιά, ότι πρέπει να αλλάξουμε λίγο τα μυαλά μας εμείς. Εμείς έχουμε το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης. Εμείς θα τους δείξουμε αν αυτό μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Όπως για παράδειγμα όλοι οι gamers έδειξαν στη Microsoft ότι είναι δυσαρεστημένοι με τις κινήσεις που ήθελε να κάνει, έτσι και εμείς τώρα πρέπει να ξαναενωθούμε και να δείξουμε στη βιομηχανία ότι δεν είμαστε κουτί και ότι δεν τρώμε αμάσιτα το κάθε τι που μας πλασάρουμε. Εκμεταλλεύονται την αγάπη μας, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό και πρέπει να δίνουμε τα λεφτά μας σε προσπάθειες που πραγματικά αξίζουν, έτσι. Πρέπει να δίνουμε τα λεφτά μας σε άτομα τα οποία βλέπουμε ότι προσπαθούν να δώσουν το κάτι καινούργιο, το κάτι διαφορετικό, προσπαθούν να πάνε τη φάση μπροστά. Αυτά από μένα, παιδιά. Μέχρι το επόμενο βίντεο μείνετε συντονισμένοι, έρχονται ωραία πράγματα. Να είστε όλοι καλά και να παίζετε ωραία παιχνίδια. Γεια σας.